Μάγκες, ακούστε να δείτε τώρα τι γίνεται. Ήρθε ένας φίλος εχθές το βράδυ στη δουλειά πριν σχολάσουμε και μου δίνει αυτό εδώ. Λοιπόν, και μου λέει, πάρ' το, αυτό είναι δωράκι από μένα. Του λέω, τι είναι αυτό? Τέλος πάντων, κρυφογελούσε αυτός, φεύγει, μου λέει, πάρ' το, θα σ' αρέσει. Κάτι ψιλοκατάλαβα. Ήρθα σπίτι, το φωτογράφησα με την εφαρμογή αυτό το Lens, το app, που σου δείχνει απευθείας την από το ίντερνετ. Ωραία, και είναι χασισέλαιο να μην τα πολυλογώ, αυτό εδώ πάνω. Και αυτό είναι η συσκευή από κάτω που φορτίζει. Κάτσε να σας δείξω λίγο πως, γιατί τραβάω τώρα κάμερα με το ένα χέρι και... Αυτό ξεβιδώνει, έτσι, είναι χασισέλαιο, το μπουρδελάκι. Και αυτό εδώ, βάζεις αυτό εδώ πέρα το USB στην πρίζα. Ναι, ωραία, ναι, οκ. Δεν ξέρω, μπορεί να τα ξέρετε, εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Το βιδώνεις και φορτίζει. Ωραία, ναι. Και καπνίζει μετά αυτό εδώ το πράγμα, το έλαιο. Το έλαιο που έχει μέσα. Καλά, εντάξει, εγώ δεν κάνω τέτοια πράγματα, αλλά παρόλα αυτά θα το δοκιμάσω. Φιλαράκια, θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Αλλά δεν είναι... Εντάξει, δεν είμαστε για τέτοια, παιδιά, μακριά από τα ναρκωτικά. Αυτό είναι το μήνυμα.